Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Είμαι η Αφροδίτη Κατσούγκρη και σήμερα είναι μια σημαντική ημέρα, καθώς εγκαινιάζω ένα κύκλο συζητήσεων με ανθρώπους που αποτελούν έμπνευση για μένα. Πρώτη προσκεκλημένη, η Αγνή Μαριακάκη. Αγνή, καλώς όρισες. Ευχαριστώ πολύ για την τιμή που μου κάνεις να μιλήσουμε σήμερα για θέματα που μας απασχολούν στην επαγγελματική μας ζωή. Και εγώ ευχαριστώ, Αφροδίτη, και είναι χαρά μου να συμμετέχω σε αυτήν εδώ τη συζήτηση. Πριν ξεκινήσουμε, να πω δύο πράγματα για σένα σε ό,τι αφορά το βιογραφικό σου και από το βιβλίο. Ψυχολόγος, κοινωνική ερευνήτρια, διευθύνεις στην εταιρεία μελετών Mindsearch. Έχεις διεξάγει πάνω από 4.000 focus groups σε περισσότερα από 300 brands και πάνω από 15 χώρες. Οι σπουδές σου ξεκίνησαν με το βαθμό 7, όπως λες, στο βιβλίο, από την κυρία Φανή, στην πρώτη δημοτικού, στα Χανιά. Ακριβώς. Ωστόσο, κατάφερες αργότερα να γίνεις διδάκτορ της επιστήμης των λαθών και καθηγήτρια ανάκαμψης και παράλογης χαράς. Πόσο ωραίο να διαβάζω ένα τέτοιο βιογραφικό. Στο μεσοδιάστημα έχεις κάνει πολλές σπουδές σε πολλές χώρες του κόσμου, μεταπτυχιακό στην οργανωσιακή ψυχολογία, πτυχιούχος Ακαδημίας Συναισθηματικής Νοημοσύνης υπό τον Δόκτωρ Πολ Έκμαν, απόφοιτος εξωλεκτικής επικοινωνίας, διαπιστευμένη θεραπεύτρια τραύματος, πιστοποιημένη master trainer και coach στον νευρογλωσσικό προγραμματισμό, design thinking facilitator, BRICS και business. Πραγματικά δεν ξέρω πόσο χρόνο χρειαζόμαστε για να πούμε. Το βασικότερο εγώ που θέλω να κρατήσω χώρια της ακαδημαϊκής εμπειρίας είναι ότι κάθε Κυριακή στο κανάλι σου μας μαθαίνεις την επιστήμη της ψυχολογίας απλά και πρακτικά με θέματα που μας αγγίζουν. Είμαι παρόν. Είμαι παρούσα κάθε Κυριακή, είναι αλήθεια, με ένα βίντεο. Ακριβώς, και είναι βίντεο τα οποία νομίζω μας αγγίζουν σε πάρα πολλά κομμάτια της ζωής μας, είτε αυτή είναι προσωπική, είτε είναι επαγγελματική, είτε στο κομμάτι των διαπροσωπικών σχέσεων. Και εδώ να πω ότι είσαι συγγραφέας στο «Του αξίζει να ευτυχήσεις», ένα βιβλίο που μας δίνει τα κλειδιά για να αγαπήσουμε τον εαυτό μας και τη ζωή. Ένα βιβλίο το οποίο το συνιστώ σε όλους. Εμένα αποτελεί, θα έλεγα, βίβλο και πολλές φορές ανατρέχω. Αυτά ως προς έναν πρόλογο και μια εισαγωγή. Σκεφτόμενοι λοιπόν το σκελετό της συζήτησής μας σήμερα, έλεγα πώς θα ήταν η Αφροδίτη αν ξεκινούσε τώρα την πορεία της, ή αν η Αφροδίτη τώρα με την εμπειρία που έχει, τι θα ήθελε να ακούσει ό,τι αφορά τον επαγγελματικό στίβο. Γι' αυτό και θα ήθελα να ξεκινήσω λίγο με μία λέξη πολυφορεμένη, μία λέξη που ακούμε πολύ συχνά σε επιχειρήσεις, αυτή του ταλέντου. Και θα ήθελα να σε ρωτήσω τι σημαίνει για σένα ταλέντο. Θα έλεγα, Αφροδίτη, ότι ο ορισμός που δίνω σήμερα είναι πολύ διαφορετικός από ότι όταν εγώ ξεκινούσα. Για πολλούς ανθρώπους ο κλασικός ορισμός είναι αυτό που θα ονομάζαμε η έμφυτη προδιάθεση να τα καταφέρεις στο αντικείμενό σου ή σε οτιδήποτε σε ενδιαφέρει. Η έμφυτη προδιάθεση να τα καταφέρεις ευκολότερα, μαθαίνοντας γρηγορότερα, να φέρνεις ένα ωραίο αποτέλεσμα σε κάτι. Κάποιος θα το ονόμαζε αυτό ταλέντο. Λες, έχω ταλέντο στη ζωγραφική. Σημαίνει ότι μπορώ γρηγορότερα, ευκολότερα και αμεσότερα να κατακτήσω ένα όμορφο αποτέλεσμα σε σύγκριση με κάποιον που έχει λιγότερο ταλέντο και βάζει περισσότερη προσπάθεια για να φτάσει σε κάτι που πιθανόν σαν τελικό αποτέλεσμα να μην είναι καν εφάμιλο. Όμως σήμερα έχω έναν πολύ διαφορετικό ορισμό για το ταλέντο από αυτήν την κλασική προσέγγιση. Για μένα λοιπόν το ταλέντο έχει τα εξής στοιχεία μέσα του. Νούμερο 1.
Η ικανότητα να ενθουσιάζομαι, να με συναρπάζει αυτό με το οποίο θα καταπιαστώ. Η ικανότητα του ενθουσιασμού είναι ένα κλειδί που ξεκλειδώνει τις δυνατότητες που δεν ήξερα ποτέ ότι έχω. Αυτό είναι το πρώτο στοιχείο του ταλέντου. Το δεύτερο στοιχείο του είναι η περιέργεια. Η ικανότητα που έχει ένας άνθρωπος να λέει αναρωτιέμαι. Αναρωτιέμαι αν αυτό το χύψη ωμέγα που αυτή τη στιγμή έχει φυλακίσει τον ενθουσιασμό μου, τραβήξει τον ενθουσιασμό μου, αναρωτιέμαι αν μπορώ να το κατακτήσω. Αναρωτιέμαι πώς μπορώ να ξεπεράσω τον εαυτό μου σπουδάζοντάς το και κατακτώντας το. Αναρωτιέμαι τι μπορώ να δημιουργήσω με αυτό. Το τρίτο στοιχείο του ταλέντου είναι η ικανότητα της ανατροπής. Να ανατρέπω τον εαυτό μου. Χωρίς την ανατροπή δεν μπορώ να σκεφτώ μια καινούρια λύση. Δεν μπορώ να σκεφτώ μια κονταρίδα σε ένα πρόβλημα. Δηλαδή έναν τρόπο για να το λύσω ευκολότερα, καλύτερα, αμεσότερα, πιο έξυπνα, να λύσω κάτι πιο έξυπνα, να το κατακτήσω πιο έξυπνα ή να δημιουργήσω κάτι που μέχρι χθες θα φανταζόμουν ότι από μέσα μου θα φανταζόμουν ότι δεν θα μπορούσα να το δημιουργήσω ή ότι δεν υπάρχει τρόπος να τα καταφέρω. Άρα θα έλεγα ότι αυτά τα τρία στοιχεία είναι για μένα που συνθέτουν το ταλέντο σε έναν άνθρωπο. Και από εκεί και πέρα η ικανότητα θεωρώ ότι αν υπάρχει εργατικότητα κατακτιέται. Πολύ ωραία. Χαίρομαι για αυτή τη θεώρηση, γιατί νομίζω ότι λείπει σήμερα. Γιατί μιλάμε μόνο για τις ικανότητες, αλλά δεν μιλάμε για το υπόλοιπο κομμάτι του να έχεις πάθος, ενθουσιασμό, όπως είπες, περιέργεια, αλλά και να είμαι έτοιμος να ανατρέψω τις καταστάσεις. Δηλαδή, και επειδή προέρχομαι και από τον χώρο του ανθρώπινου δυναμικού, πολλές φορές μιλάμε μόνο για τους στόχους, για την απόδοση. Από εκεί και πέρα όμως το ότι είμαι ικανός σε κάτι, πώς έρχεται να το ενσωματώσω με κάτι με το οποίο είμαι παθιασμένος, είμαι ικανοποιημένος. Γιατί αυτό θα είναι και το καύσιμο όμως στις δυσκολίες ή στις προκλήσεις από εκεί και πέρα. Ναι, πολύ σωστά. Άρα το ερώτημα που θέτεις είναι, είμαι στο χώρο μου, στον εταιρικό μου χώρο, στον επαγγελματικό μου χώρο, καθημερινά ασχολούμαι με το αντικείμενό μου και το ερώτημα σου είναι πώς συντηρώ το πάθος μου, τον ενθουσιασμό μου και το ενδιαφέρον μου για να έχω το καύσιμο να συνεχίσω. Σωστά. Λοιπόν, πρώτα θα ξεκινήσουμε μια διάγνωση, Αφροδίτη. Η διάγνωση που βλέπω σαν παρατηρητής σε εταιρικά περιβάλλοντα, αλλά και σαν παρατηρητής επαγγελματιών, που μπορεί να είναι, παραδείγματος χάρη, ελεύθεροι επαγγελματίες ή επιχειρηματίες. Αυτό που βλέπω είναι το εξής. Υπάρχει μία κρίσιμη περίοδος στην οποία βιώνουμε ένα αόρατο burnout. Και δεν το εννοώ το burnout αυτό ή την επαγγελματική εξουθένωση, όπως είναι η μετάφραση της λέξης στα ελληνικά. Δεν εννοώ λοιπόν το burnout της ψυχικής κούρασης ή της σωματικής εξάντλησης. Δεν εννοώ αυτό το burnout. Το burnout έχει να κάνει με ότι δεν αντέχω να κάνω το ίδιο πράγμα συνέχεια. Και δεν αντέχω άλλο να μετακινούνται συνέχεια τα goalposts. Δηλαδή, εκεί που κατάφερα και πέτυχα κάτι, έχει μετακινηθεί το τέρμα και δεν είναι αρκετό αυτό που έχω πετύχει και πρέπει να κάνω μια επόμενη υπέρβαση για να συνεχίσω να είμαι on top of my game, δηλαδή να συνεχίσω να είμαι μπροστά, να μην είμαι μια χρυσή μετριώτης. Αυτό είναι, το έχω περάσει και εγώ πολλές φορές, δηλαδή πάλι, ενώ ουσιαστικά από τη δουλειά σου ζεις, εξασφαλίζεις μια ποιότητα ζωής, εξασφαλίζεις ένα σώρο πράγματα που είναι πολύ σημαντικά για σένα, από τις επαφές, από τον περίγυρό σου, τη διαβίωσή σου. Όμως έρχονται αυτές οι Δευτέρες που λέω πάλι πίσω στο γραφείο, πάλι θα ασχοληθώ με αυτό. Αυτή λοιπόν είναι η εσωτερική μας εξάντληση. Αόρατη, αδιάγνωστη.
η ανία με το αντικείμενο. Και νομίζω ότι εκεί ήταν και η ερώτησή σου. Πώς συντηρώ τον ενθουσιασμό μου και το πάθος μου γι' αυτό, που είναι το επάγγελμά μου και η αξιοπρέπεια της διαβίωσής μου. Λοιπόν, Σωστά. θα πω πρώτα μία αιτιολόγηση και μετά θα προσπαθήσω να δώσω διεξόδους ή, αν θέλεις, τρόπους αντιμετώπισης. Πρώτα όμως, οφείλουμε όλοι να κάνουμε τη μεγάλη μας διάγνωση. Το να διαγνώσουμε την πραγματικότητα στην οποία ζούμε. Και η πραγματικότητα, ας την ονομάσουμε έναν αγγλικό όρο, the speed of joy, δηλαδή έχει υπεραυξηθεί η ταχύτητα με την οποία καίμε τα πράγματα που μας δημιουργούν ευχαρίστηση. Τα καίμε πάρα πολύ γρήγορα. Γιατί η κουλτούρα μας είναι μια κουλτούρα αναλώσιμων πραγμάτων. Δηλαδή σήμερα μπορεί να είναι η εποχή, παραδείγματος χάρη, του frozen yogurt. Όλοι το θυμόμαστε αυτό. Κάθε γωνιά και ένα μαγαζί frozen yogurt. Και μέσα σε 2 χρόνια είχε τελειώσει αυτό το trend. Αυτή η τάση είχε ολοκληρωτικά τελειώσει. Στην ίδια μας τη ζωή θα αποκτήσουμε κάτι από ένα αξεσουάρ, ένα ταξίδι, και η απόλαυση, ο κραδασμός της ευχαρίστησης, όταν το ζήσουμε και το κατακτήσουμε, τελειώνει πάρα πολύ γρήγορα και μπαίνουμε στη λογική να λαχταράμε για ένα επόμενο σήμαντρο που θα βροντίξει και να μας δώσει ένα κραδασμό χαράς. Άρα η ικανότητά μας να χαιρόμαστε και να απολαμβάνουμε γίνεται όλο και πιο κοντή. Εν τω μεταξύ, αυτό είναι μόνο το ένα κομμάτι της διάγνωσης. Το άλλο είναι το εξής, ότι στην εποχή της πληροφορίας που ζούμε έχει επιταχυνθεί αυτό που ονομάζουμε έκπληξη. Δηλαδή, σήμερα, αν μπεις στο TikTok, θα δεις 10 πράγματα που θα πεις, κοίτα τι φτιάχνουν οι άνθρωποι. Πω, τι φοβερό αυτό, δεν το έχω ξαναδεί. Υπάρχει και αυτή η συνταγή. Υπάρχει και αυτό το χορευτικό. Υπάρχει και αυτό το μέρος του κόσμου που προσφέρει την τάδε εμπειρία. Δηλαδή, υπάρχουν ατέλειωτες εκπλήξεις εκεί έξω, με αποτέλεσμα να γινόμαστε μπλαζέ. Μπλαζέ είναι μια λέξη που σημαίνει κινησμός, κοινικότητα. Δεν μας εντυπωσιάζουν πια τα πράγματα. Πόσο μάλλον να μας εντυπωσιάζει η ίδια μας η ζωή. Ωραία. Αν ισχύει λοιπόν αυτό, υπάρχει σωτηρία. Θα προτείνω λοιπόν το εξής. Υπάρχει σωτηρία, εννοείται ότι υπάρχει σωτηρία, αλλά όπως όλα τα πολύ σπουδαία και πολύ σημαντικά πράγματα, απαιτεί ορισμένα βήματα προπόνησης, αυτοπροπόνησης που κάνει κανείς με τον εαυτό του. Το πρώτο βήμα αυτοπροπόνησης είναι η εξοικείωση με την ανία. Εάν δεν εξοικειωθείς, εάν δεν παραδεχτείς, εάν δεν αποδεχτείς με το γεγονός ότι η δουλειά σου, όσο και να σου αρέσει, θα έχει κομμάτια της που θα είναι απολύτως ανιαρά. Και αν δεν βοηθήσεις τον εαυτό σου... Αυτά που λέμε λάτζα. Αυτά που λέμε λάτζα, ναι. Και αν δεν βοηθήσεις τον εαυτό σου την ώρα που κάνεις τη λάτζα να πορώνεσαι και πορώνεσαι με τον αυτοδιάλογό σου, λέγοντας τον εαυτό σου ότι εντάξει, τώρα πρέπει να γράψω mail, πρέπει να φτιάξω αυτό το report που είναι πολύ ανιαρό, πρέπει να κρατήσω τα στατιστικά μου και αυτά είναι πολύ ανιαρά, αλλά είναι το θεμέλιο όλων αυτών που φέρνουν ένα αποτέλεσμα στη ζωή μου και τα κάνω με τη χαρά ότι αντέχω την ανία. Δηλαδή πρέπει να πάρω απόφαση ότι αυτή η λάντζα που τόσο βαριέμαι επιλέγω να με πορώνει γιατί είναι τόσο αδιάσπαστο κομμάτι της επιτυχίας μου. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο βήμα. Το δεύτερο βήμα είναι το πώς εκπαιδεύω και επανεκπαιδεύω τον εαυτό μου συνέχεια στο να ρουφώ αυτοεπιβράβευση από αυτά που καταφέρνω. Δηλαδή έκανα ένα ωραίο ραντεβού, μπόρεσα και ανταποκρίθηκα σε μία προθεσμία, παρέδωσα ένα report,
Σίγουρα δεν χτύπησαν οι καμπάνες της Αποκαλύψεως. Σίγουρα δεν πέσανε από τον ουρανό αστεράκια να μιλούσουν. Όμως, κάθε φορά που ολοκληρώνω κάτι, να ξέρω ότι είναι πολύ απαραίτητο να αγκαλιάζω τον εαυτό μου και να του λέω τα κατάφερα και σε αυτό. Μικρό βήμα, απλό πράγμα, το κατάφερα και αυτό, μπράβο μου, το χαίρομαι και προχωρώ παρακάτω. Δηλαδή, τα καύσιμά μου πρέπει να τα φροντίσω εγώ. Τη στιγμή που έχω αναθέσει σε τρίτους το τηλεκοντρόλ μου και περιμένω από τον μπράβο τον έξω για να συντηρηθεί ο ενθουσιασμός μου, έχω τελειώσει. Κάποια στιγμή θα πρέπει η μηχανή θα καίει τα λάδια της. Σωστά, πολύ σωστά. Μικρές ενέσεις ντοπαμίνης να πούμε λοιπόν. Απόλυτα. Μέσα σε όλο αυτό παρατηρούμε ότι η δουλειά μας καταλαμβάνει όμως τη μεγαλύτερη διάσταση του εαυτού μας. Και εδώ μιλάμε για το είδος της ταυτότητας που θεωρούμε ότι είμαστε. Πόσο δύσκολο είναι να διαχωρίσει κανείς την επαγγελματική του ταυτότητα με τις άλλες ιδιότητες ή τους ρόλους του? Αυτό είναι ένα τεράστιο και απέραντο θέμα, Αφροδίτη. Θα προσπαθήσω όσο μπορώ καλύτερα να το προσεγγίσω αυτό που λες. Θα πω το εξής, ότι από τον πόλεμο και μετά, το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο και μετά, ανθρωπολογικά και πολιτισμικά μπήκαμε σε μια κουλτούρα την οποία θα την ονομάσω επιτευξιακή. Επιτευξιακή κουλτούρα, όπου το worthiness, που είναι μια υπέροχη ξένη λέξη και που στα ελληνικά θα τη μεταφράσουμε το συναίσθημα της προσωπικής μου αξίας. Το συναίσθημα λοιπόν αυτό της προσωπικής μου αξίας, αλλά ακόμα και της ταυτότητάς μου, έχει συνδεθεί απόλυτα με τις επιτεύξεις μου. Με αυτά που έχω καταφέρει, με ό,τι πετυχαίνω. Πέτυχα να ολοκληρώσω τη σχολή μου. Πέτυχα να μπω στην πρώτη μου δουλειά, να πάρω την πρώτη μου προαγωγή, να κάνω την πρώτη μου μεγάλη μετακίνηση στην επόμενη καλύτερη εταιρεία, να συνεχίσω να ανεβαίνω την κλίμακα της επιτυχίας. Μην ξεχνάμε και το συμβολισμό της λέξης αστέρι. Αστέρι αναγκαστικά λάμπει στον ουρανό ψηλά. Δηλαδή όχι από εκεί που ξεκίνησα, αλλά αρκετά σκαλοπάτια προς τα πάνω. Τώρα, το πρόβλημα σε αυτό είναι το εξής. Από το 1950 μέχρι το 2010 όλα αυτά λειτουργούσαν. Δηλαδή μπορούσε κάποιος να ονειρευτεί τη ζωή του πάνω σε μια τέτοια σκάλα ανέλυξης. Από το 10 και εδώ και από τώρα και μπρος βλέπουμε ότι πολλοί από εμάς θα ζήσουμε οριζόντιες ζωές και όχι κάθετες με σκάλες επιτυχίας προς τα πάνω. Πολλοί από εμάς δηλαδή δεν θα καταφέρουμε τη ζωή μας να τη βλέπουμε κάθε 2 χρόνια, κάθε 3 χρόνια να ανεβαίνει στο μονοπάτι. Καλύτερο αυτοκίνητο, καλύτερο σπίτι, καλύτερη θέση στην εταιρεία. Δεν θα μπορέσουμε να ζήσουμε τέτοιες ζωές. Σωστά. Δεν θα μπορέσουμε. Άρα, ναι, συγγνώμη, να μην σε διακόψω. Ναι, παρακαλώ. Άρα, το ερώτημα τώρα εδώ είναι το εξής. Βρισκόμαστε μπροστά σε μια πολύ βαθιά υπαρξιακή θέση που καλούμαστε να πάρουμε. Και αυτή η υπαρξιακή θέση αφορά το τι συνιστά το να νιώθω εγώ επαρκής. Πότε και για ποιο λόγο και γιατί νιώθω εγώ επαρκής. Απέναντι σε αυτό, το οποίο και εμένα με έχει απασχολήσει πάρα πολύ, δίνω την εξής απάντηση λοιπόν, Αφροδίτη. Έρχεται μια στιγμή που ξέρεις ότι μέχρι εκεί ήτανε. Για πάρα πολλούς ανθρώπους, για πάρα πολλά στελέχη εταιριών, το μέχρι εκεί ήτανε είναι τα 50. Γιατί θα συνεχίσουν μέχρι τα 67 που θα έρθει η ώρα της ταξιοδότησης, αλλά γύρω μέχρι τα 50 για πάρα πολλούς ανθρώπους θα είναι το πόσο ψηλά μπορώ να φτάσω. Το πόσο μπορώ να ανεβώ αυτή την κλίμακα. Και από εκεί και πέρα η λαχτάρα της επίτευξης
παραμένει σκαλωμένη στο DNA μας το επαγγελματικό, αλλά δεν έχει διέξοδο αυτό. Τι σε σώζει λοιπόν εκεί? Ποια είναι η ταυτότητά σου? Πώς οριοθετείς το ποιος είμαι όταν δεν έχεις διέξοδο επιτευξιακή? Και όταν γύρω στα 50 σου έχουν ανοίξει και θα πρέπει να ανοίξουν τα φτερά τους τα παιδιά σου, αν έχεις κάνει παιδιά, η φωλιά αδειάζει, τα παιδιά ανοίγουν τα φτερά τους, μπορεί να είσαι με έναν σύντροφο αλλά μπορεί και να μην είσαι πλέον, και λες τώρα ποιος είμαι εγώ και τι ρόλο καλούμε να παίξω στη ζωή? Και εκεί η απάντηση μου είναι η εξής. Για μένα λοιπόν πλέον αυτό που καλούμαστε να επιλέξουμε είναι ποια αξία θα εκφράζει πια το είναι μας. Ποια αξία συμπυκνώνει την ουσία μας. Και θα σου πω μια λίστα από αξίες και οι ακροατές μπορούν να διαλέξουν ή να προσθέσουν τη δική τους αξία. Αξίες όπως είναι η γενεοδορία, η καλοσύνη, η προσφορά, το φιλότιμο, η δημιουργία, η φαντασία, οι ιδέες, η επιμονή, η αντοχή, η υπομονή, η ευγένεια, το παιχνίδι, το κουράγιο, το σθένος, η δύναμη, η πολύ όμορφη ελληνική μας λέξη αρετή, ο σεβασμός, η ακεραιότητα. Για καθέναν από εμάς έρχεται μια στιγμή που δεν έχει πια νόημα αν αποφοιτήσαμε από το Χ πανεπιστήμιο, αν πήραμε τη Χ προαγωγή, αν έχουμε το τάδε σπίτι, το τάδε αυτοκίνητο, αν τα παιδιά μας είναι πολύ καλά παιδιά γιατί είναι δικές τους οι ζωές και αν αποφοιτήσαν από τα καλύτερα πανεπιστήμια είναι δικό τους αυτό, δεν το καρπονόμαστε πια εμείς. Άρα στο επίκεντρό μας ας είναι αυτή η αξία, η μία, οι δύο αξίες που συμπυκνώνουν για μας αυτό που θέλουμε να εκπροσωπούμε σε αυτόν τον κόσμο. Η δική μου αξία σε πολύ μεγάλο βαθμό είναι η σεμνότητα, η γενεοδορία. Και πολλές φορές όταν αναρωτιέμαι για το πού πάω, τι κάνω, πού βρίσκομαι, συγκροτούμε γύρω-γύρω από αυτές τις αξίες και λέω αγνή. Είναι πολύ αρκετό στην ηλικία που βρίσκεσαι να μπορείς να εκπέμπεις το σήμα σου με μια σεμνότητα που υπάρχει και αυτή δίπλα σε πάρα πολλές άλλες αξίες και πολλά άλλα σινιάλα. Και μπορείς να αρκείσαι στο να μην χρειάζεται να προσθέσεις τόσα πολλά άλλα πράγματα για να κάνουν φασαρία γύρω-γύρω από αυτό το κεντρικό σου σήμα. Πολύ ωραία. Και από το αξιακό σύστημα και την εποχή της επιτευξιμότητας και πώς εμείς καθοριζόμαστε σε σχέση με το αν επιτυγχάνουμε τους στόχους μας, θα ήθελα να πω ότι βλέπουμε λοιπόν ότι προβάλλουμε το κυνήγι της επιτυχίας, όχι όμως της ευτυχίας. Γι' αυτό και έχουμε πάρα πολλά ψυχοσωματικά. Βλέπουμε ότι οι άνθρωποι δεν είναι ευτυχισμένοι. Όσο περισσότερο στόχους πετυχαίνουν, δεν σταματάνε. Υπάρχει λοιπόν αυτός ο δρόμος, να πω. Και από την άλλη δεν έχουμε όμως το κίνητρο για τη μάθηση, όπου η αποτυχία ή τα λάθη είναι το μεγαλύτερο μας μάθημα. Πώς λοιπόν μπορεί κάποιος να φύγει από αυτή τη μανία της επιτυχίας και να αγκαλιάσει και τα κομμάτια του ότι έκανα λάθος? Να ακούσουμε λοιπόν, και το λέω αυτό και σε στελέχη υψηλότερης ιεραρχίας, το ότι δεν χρειάζεται να τα ξέρουμε όλα. Θέτεις ένα πολύ σπουδαίο θέμα και θα σου πω ότι η επίτευξη, δεν λέω η επιτυχία, λέω η επίτευξη. Η λέξη επίτευξη περιέχει την έννοια της διαρκούς προσπάθειας, γι' αυτό τη χρησιμοποιώ. Λοιπόν, το πρόβλημα είναι ότι η επίτευξη αποτελεί μια εθιστική συμπεριφορά που αποτελεί αόρατα ένα αναισθητικό για στεγνά και στερεμένα συναισθήματα ικανοποίησης και πληρότητας. Οπότε η επιδίωξη του καταφέρνω, μεγαλουργώ, επιτυγχάνω, προχωρώ, εξελίσσομαι, παρότι εννοείται ότι αυτή η διαδικασία λοιπόν εννοείται ότι είναι κάτι όμορφο,
σε καμία περίπτωση δεν θέλουμε να το απαξιώσουμε, ομιγέννητο. Όμως η αλήθεια είναι ότι κάλλιστα έρχεται να αναπληρώσει το μεγάλο κενό, τη μεγάλη τρύπα, τη μεγάλη έλλειψη της ικανότητάς μας να νιώθουμε, να διεκδικούμε την πληρότητα και τη συναισθηματική μας έκφραση. Καταλήγουμε στο τέλος, και εσύ θα το έχεις δει στη δουλειά σου, είμαι βέβαιη ότι πολλές φορές θα έχεις δει στη δουλειά σου ανθρώπους οι οποίοι πέρα από την ευχαρίστηση των επιτευγμάτων τους δεν ξέρουν πώς να χαλαρώσουν για να απολαύσουν πολύ μικρά πράγματα. Ακριβώς. Θα έλεγα λοιπόν ότι στο κομμάτι αυτό θα πρέπει να κάνουμε πολύ σκληρές επιλογές. Η πρώτη μας σκληρή επιλογή είναι να επιλέξουμε το ότι οι μικρές στιγμές είναι οι μεγάλες στιγμές. Οι μικρές στιγμές φτιάχνουν μια μεγάλη ζωή. Και δεν μπορούμε να φτάσουμε εκείνη τη στιγμή που έχουμε τόσο πολύ συνηθίσει να ζούμε σε αυτό το στεγνό συναισθηματικό εσωτερικό περιβάλλον που δεν καταλαβαίνουμε γιατί βγάλαμε, χάρη, ένα αυτοάνωσο ή ένα σωματικό σύμπτωμα και λέμε μα πώς, γιατί έχουμε αποκοπεί τελείως από το σώμα μας και από το να δουλεύουν οι αισθήσεις μας και η ικανότητα της πληρότητας. Θα έλεγα λοιπόν εδώ ότι υπάρχουν δύο πράγματα που είναι πολύ σημαντικά στην ισορροπία ενός ανθρώπου όπως είμαι εγώ, όπως πιθανόν είσαι και εσύ, που η αλήθεια είναι ότι είμαστε ένα καθητής εργασιομανής, είμαστε ακόμα λίγο, εγώ είμαι ακόμα λίγο, ελπίζω εσύ να γλιτώσεις. Και εγώ όμως είμαι λιγότερο από παλιά, πρέπει να σου πω. Παλιά δούλευα 16 ώρα χωρίς να με νοιάζει τίποτα. Θα ήθελα λοιπόν να πω ότι όλα ξεκινούν από πολύ πολύ μικρά πράγματα. Νούμερο 1, η αυτοφροντίδα. Η αυτοφροντίδα απαιτεί 3 λεπτά, 5 λεπτά, 10 λεπτά κάθε μέρα. Από το να ακούσεις μια όμορφη μουσική, προσιλωμένος σε αυτήν, να μπορέσεις να κάτσεις στο τραπέζι και να φας το φαγητό, όποιο φαγητό έχεις, χωρίς να κοιτάς ταυτόχρονα το κινητό σου. Να μπορέσεις να συνδεθείς με τη φύση. Και ας είναι το πάρκο απέναντι. Να αγκαλιάσεις ένα δέντρο, να κοιτάξεις τον ουρανό, να μυρίσεις, να απολαύσεις τα χρώματα, τις υφές που σε περιβάλλουν, γιατί η φύση είναι θεραπευτικό πράγμα. Είναι βαθιά θεραπευτική η σύνδεσή μας με τη φύση. Αυτά είναι τα πολύ απλά, πολύ μικρά πράγματα που μας γιώνουν μέσα από τον καταιγισμό των δικτύων και του ίντερνετ στην καθημερινότητά μας, τα οποία μας συνδέουν με την ύπαρξη και είναι πάρα πολύ σημαντικά. Αυτό είναι το πρώτο, η αυτοφροντίδα. Το δεύτερο που θεωρώ εξίσου σημαντικό είναι το άγγιγμα, το χάδι, η αγκαλιά και το φιλί. Αν λείπουν αυτά από τη ζωή μας, λείπουν όλα. Τα πάντα. Αν δεν έχω έναν άνθρωπο να σφίξω στην αγκαλιά μου, αν δεν έχω έστω ένα κατοικίδιο να χαϊδέψω, δεν έχω τίποτα. Επομένως, το να μπορώ σε καθημερινή βάση όχι μόνο να είμαι παρόν στη ζωή των δικών μου ανθρώπων, αλλά να είμαι συνδεδεμένος με τη ζωή των δικών μου ανθρώπων μέσα από το άγγιγμα, μέσα από το φιλί, μέσα από την αγκαλιά, τότε δεν αξίζει τίποτα από όλα τα υπόλοιπα που κατακτώ. Η σύνδεση λοιπόν. Η σύνδεση. Ναι. Και παρατηρούμε λοιπόν ότι στην Αμερική υπάρχει ένα ολόκληρο κίνημα του λεγόμενου vulnerability, την ευαλωτότητα. Ενώ εδώ ακόμα είμαστε, θα έλεγα ότι πρέπει να είμαστε δυνατοί. Υπάρχουν πολλές περιοριστικές πεποιθήσεις, πώς φαινόμαστε. Γιατί είναι τόσο δύσκολο να δείξουμε ότι υπάρχουν ψεγάδια, ότι δεν είμαστε όλες τις στιγμές εντάξει? Αχ, Αφροδίτη, μιλάς για μένα, μιλάς για την ιστορία της δικής μου ζωής. Έχω περάσει πολλά χρόνια προσπαθώντας να σκεπάσω τα σπασμένα και συγκολλημένα μου κομμάτια, προσπαθώντας να κρύψω τις ευάλωτες πτυχές μου
Και έχοντας παντιέρα και σημαία στη ζωή μου, τις κατακτήσεις μου, όχι και λίγες κατακτήσεις, για να μπορώ να εξορκίσω το προσωπικό μου αίσθημα αδυναμίας προτού συμφιλιωθώ με αυτό. Σας μιλάει λοιπόν ο παθών, ή να το πω με σωστότερα ελληνικά, η παθούσα. Λοιπόν, θα γυρίσω πάλι πίσω στην κουλτούρα μας και θα σου πω ότι η συζήτηση για την ευαλωτότητα είναι δυστυχώς μονάχα θεωρητική. Η κουλτούρα δεν έχει μετακινηθεί και θα σου πω πώς φαίνεται αυτό και από πού αποδεικνύεται αυτό. Γύρω στα 1950 δημιουργήθηκε η Marvel. Στο τέλος του δεύτερου παγκόσμιου πολέμου, την ακρίβεια η Marvel δημιουργήθηκε το 1939 περίπου, αλλά απογειώθηκε μετά τον πόλεμο. Και τι εννοώ, ποια Marvel? Η Marvel των υπερηρώων. Και μια ολόκληρη γενιά, να μην σου πω 2, να μην σου πω 3 γενιές, γαλουχήθηκαν με τους υπερήρωες. Αρχικά οι πρώτοι υπερήρωες ήταν, όπως ξέρεις, ο Σούπερμαν, ο Iron Man, η Catwoman. Αργότερα μετεξελίχθηκαν στους Avengers, στον Zevatron και στον Megatron, τον Robocop. Και θέλω για λίγο να πάρουμε σαν παράδειγμα από μια κοινωνιολογική θεώρηση τον κλασικό και αξεπέραστο υπερήρωα, τον Σούπερμαν, ο οποίος μέχρι και σήμερα τρέφει τις γενιές των δικών μας παιδιών. Όπως ξέρεις, οι ταινίες του δεν σταματάνε να δημιουργούνται. Ποιος είναι λοιπόν ο Σούπερμαν? Είναι ο Κεν Κλάρκ. Ο Κεν Κλάρκ οποιαδήποτε στιγμή το μόνο που χρειάζεται να κάνει είναι να βρει ένα τηλεφωνικό θάλαμο, παραδείγματος χάρη, ένα μέρος, να πατήσει το κουμπί, μεταφορικά μιλώ, για να μεταμορφωθεί στον ισχυρό εαυτό του. Σωστά. Πώς θα μπορέσουμε να αγκαλιάσουμε Αφροδίτη, την ευαλωτότητα, όταν ο Κεν Κλάρκ, ο απλός καθημερινός άνθρωπος, δαιμονοποιείται? Μέχρι και σήμερα, όταν σου απαγορεύεται να είσαι ο Κεν Κλάρκ, σου απαγορεύεται να είσαι ένας απλός καθημερινός άνθρωπος, χαριτωμένος ο Κεν Κλάρκ, με τα γυαλάκια του, λίγο νέρντι. Έτσι όμως είμαι κι εγώ. Έτσι είσαι κι εσύ. Ακριβώς. Να στο πρωί, αν μη τι άλλο. Αλλά δεν μας επιτρέπεται αυτό. Αργότερα στην πορεία της δημιουργίας καινούργιου πολιτισμικού υλικού βλέπουμε τον Μίστερ Κόσμος, ο άνθρωπος δηλαδή που έχει τους τετρακέφαλους και πώς λέγονται τα τέτραπαξ και τα λοιπά, να απογειώνεται, και αρχίζουν 2 φράσεις τις οποίες τις συχαίνομαι με όλη μου τη δύναμη. Τις συχαίνομαι. Η μία λέξη είναι γίνει η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Όχι! Είσαι η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Κάποιες φορές μπορείς καλύτερα, κάποιες φορές μπορείς χειρότερα, αλλά τις φορές που δεν αντέχεις, που δεν τα καταφέρνεις, δεν είσαι ο χειρότερος εαυτός σου. Απλά τόσο αντέχεις και σου επιτρέπεται να μην αντέχεις. Σαν μητέρα, εγώ έχω κάνει πολλά λάθη μέσα από το γεγονός ότι δούλευα τα 16 ώρά μου. Θυσίασα κάτι, τα παιδιά μου κέρδισαν κάτι άλλο. Κέρδισαν μια αυτονομία που ίσως αν ήμουν περισσότερο πάνω τους δεν θα την είχα. Εγώ κλαίω το γεγονός ότι δεν έχω περισσότερες αναμνήσεις μαζί τους. Ναι, τι να κάνουμε τώρα? Κατάλαβες λοιπόν τι γίνεται με αυτό το πράγμα? Χωρίς να αυτομαστιγωνόμαστε, γιατί το βλέπω και στη νέα παιδιά και το παρατηρώ, δηλαδή δεν έχει να κάνει μόνο σε εμάς. Βλέπω ότι δεν θέλουν να κάνουν λάθη. Αν κάνουν λάθη, μετά το σκέφτονται και το φέρουν βαρέως. Σωστά. Δεν χρειάζεται να είμαστε τέλειοι.
Δεν χρειάζεται. Είμαστε σε έναν εικονικό κόσμο που όλα πρέπει να είναι έτοιμα, στημένα, by the book, και δεν μπορείς να πεις ότι αυτό δεν το γνωρίζω, θα το ψάξω. Ναι. Κοίτα, Αφροδίτη, εσύ έχεις πάρα πολλά χρόνια σε εταιρείες, στο κομμάτι των ανθρώπινων πόρων, έχεις μαζέψει πάρα πολλά βιώματα. Θα μπορούσα να σου κάνω κι εγώ μια ερώτηση. Βεβαίως. Η ερώτησή μου είναι η εξής. Ολοκληρώνοντας ένα πολύ σοβαρό κύκλο επαγγελματισμού στον χώρο των ανθρώπινων πόρων, με τις εμπειρίες και τα βιώματά σου με τους ανθρώπους, και τότε και τώρα που πλέον είσαι σύμβουλος, ποια είναι η πιο συχνή παγίδα στην οποία έχεις δει να πέφτουν οι άνθρωποι με όλες τις καλές τους προθέσεις να τα καταφέρουν? Να έλεγα το κομμάτι της αυθεντικότητας, του να είναι ο εαυτός τους. Δηλαδή μπορεί να μπει σε μια παρουσίαση και εκείνη την ώρα να έχεις οπλιστεί με όλα τα εφόδια, να υποδίεσαι ένα ρόλο και βγαίνοντας μετά να δεις ένα άλλο πρόσωπο. Αλλά θα μπορούσα να πω και πάρα πολλές άλλες παγίδες, για να είμαι ειλικρινής. Αλλά αυτό μου κάνει απόλυτο νόημα που λες. Εκεί είναι που χρειάζεται την ευαλωτότητα, στο να είσαι αυθεντικός ατρόμητα. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Ναι, γιατί υπάρχει και αυτός ο μύθος του φυσιολογικού. Κάποτε θυμάμαι, λέγαμε work hard, play hard. Εγώ μεγάλωσα με αυτή τη λογική στις πολυεθνικές. Βεβαίως δεν θα πω για αυτά τα αποτελέσματα αυτής της κουλτούρας. Και θυμάμαι τον τρόπο με τον οποίο οπλιζόμασταν για να αντέχουμε τα 16 ώρα. Αλλά όλο αυτό ήταν φυσιολογικό για μας. Και τώρα πλέον τι λέμε? Να είσαι φυσιολογικός. Απαγορευόταν να είσαι μέτριος. Τώρα πλέον εγώ τη μετριότητα την αγαπάω. Γιατί μια ζωή μιλάγαμε τώρα και λόγω επαγγέλματος για το high potential, για τον future potential, για τους ανθρώπους που θα γίνουν οι επόμενοι ηγέτες. Δεν χρειάζεται να είμαστε τέλειοι όλα. Θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σου και μου αρέσει πολύ αυτό που λες, το φυσιολογικό, γιατί αν είσαι φυσιολογικός σε κάποια πράγματα θα είσαι εξαιρετικός, γιατί αυτό είναι νομοτελειακό. Όλοι είμαστε κάπου εξαιρετικοί και όταν είμαστε ελεύθεροι συνδεόμαστε με την εξαιρετικότητά μας και την αποκαλύπτουμε. Και θεωρώ ότι η αυθεντικότητα που ανέφερες πριν είναι ιδιαίτερα καταμάχητη. Ναι, γιατί φαίνεται, δεν κρύβεσαι, ενώ γιατί βλέπεις τον άνθρωπο σε διάφορα στάδια. Και εδώ θα ήθελα να συνδέσω λίγο και το κομμάτι της αυθεντικότητας και της ταπεινότητας, που για μένα είναι πολύ χαρακτηριστικά στοιχεία ενός ηγέτη, για παράδειγμα, εκτός του να εμπνέει όραμα. Για μοντέλα ηγεσίας που παρατηρούμε, και εδώ θα μιλήσω και εμπειρικά, απ' τη μία βλέπουμε ψηλά στην ιεραρχία ανθρώπους σε υψηλές θέσεις, οι οποίοι είναι ενάρκηση. Έχουν πολύ μεγάλη αλαζονία και έπαρση. Ένα παλιό μοντέλο θα έλεγα. Ευτυχώς πλέον οι νεότερες γενιές, θέλω να πιστεύω ότι δεν συμπάσχουν με αυτή την κουλτούρα. Και εδώ μιλάμε ότι βλέπουμε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό ανθρώπων σε υψηλές θέσεις, οι οποίοι είναι στο βάθρο τους. Απ' τη μία. Δεν ξέρω πώς θα ήθελες να το σχολιάσεις αυτό, αν είναι δική μου εντύπωση. Υπάρχουν στοιχεία σε έρευνες που έχουν γίνει στην Αμερική. Δυστυχώς στην Ελλάδα δεν έχουμε τέτοια στοιχεία, δεν γίνονται τέτοιες έρευνες, αλλά στην Αμερική υπάρχουν έρευνες με πολλά στοιχεία που καταδεικνύουν ότι ναρκισσιστικές συμπεριφορές διαγιγνώσκονται περίπου, δεν θυμάμαι απ' έξω το νούμερο, αλλά περίπου στο 67% των ανώτατων στελεχών. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερο, οι έρευνες επίσης λένε ότι αιτία παραίτησης στελεχών είναι οι ναρκισσιστικές συμπεριφορές των ανώτερών τους. Εγώ θα σου πω ένα δικό μου συμπέρασμα
Από τα δικά μου βιώματα στον εταιρικό χώρο, ιδιαίτερα στον χώρο των πολυεθνικών, τι συμβαίνει λοιπόν? Οι πολυεθνικές εταιρείες πρέπει να ισορροπήσουν δύο καρπούζια στην ίδια μασχάλη. Το ένα καρπούζι ονομάζεται ESG, δηλαδή περιβάλλον, environment, Sustainability. Το social κομμάτι, δηλαδή κοινωνικές αξίες, και το governance, δηλαδή καλή εταιρική διακυβέρνηση. Αυτά τα τρία. Πλέον το ESG, αυτά τα τρία αποτελούν ένα από τα κριτήρια με τα οποία τα μεγάλα funds αξιολογούν με βάση συγκεκριμένους δείκτες το κατά πόσο θα επενδύσουν στις μετοχές των εταιριών. Άρα αποτελεί μια απέτηση να έχεις βέλτιστες πρακτικές στον ανθρώπινο τομέα. Να είσαι μια ανθρώπινη εταιρεία, να είσαι μια ανθρωποκεντρική εταιρεία, έτσι. Απ' την άλλη μεριά όμως έχεις το άλλο καρπούζι που είναι οι μέτοχοι. Οι μέτοχοι σου λένε λοιπόν θέλω το χρήμα. Άμα η μετοχή σου είναι σταθερή, τι να την κάνω? Η μετοχή σου πρέπει να φέρνει κέρδη. Αλλιώς κοροϊδευόμαστε, βρισκόμαστε εδώ πέρα για να έχουμε ανάπτυξη στο κεφάλαιό μας. Η εταιρεία λοιπόν τι χρειάζεται? Υπηρετεί με 1002 πρακτικές την ανθρωποκεντρικότητά της με έναν τρόπο που το πιάνουν τα ραντάρ των δικτών ESG, αλλά στους κυβερνητικούς της θόκους η κάθε εταιρεία φιλοξενεί ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να υπηρετούν μια διπλή γλώσσα, Αφροδίτη. Από τη μια μεριά η εταιρεία λέει είμαστε ανθρωποκεντρικότατοι και κάνουν κάποιες βέλτιστες πρακτικές πάνω σε αυτό, αλλά από την άλλη πλευρά οι ίδιοι άνθρωποι είναι άτεγκτοι στο να απαιτούν τα 16 ώρα, τη δέσμευση των ανθρώπων, πρακτικές οι οποίες στοχεύουν απολύτως στην κερδοφορία εις βάρος κάποιων καταστάσεων, και οι άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να υπηρετήσουν αυτούς τους δύο στόχους, αυτά τα δύο καρπούζια ταυτόχρονα, δυστυχώς είναι αυτοί οι οποίοι νιώθουν άνετα με τις ναρκισσιστικές συμπεριφορές, γιατί η ναρκισσιστική συμπεριφορά απαιτεί να έχεις πιο αμβλημένες αναστολές, αν με καταλαβαίνεις. Και τότε μπορείς να υπηρετήσεις αυτούς τους δύο στόχους. Δηλαδή να σου αρέσει όλο αυτό το αφήγημα της ανθρωποκεντρικότητας, κατά επίφαση όμως, άσχετα με το ότι στην πράξη η εταιρεία αυτή θα ακολουθήσει 10 άλλες πρακτικές που έχουν καθαρά στόχο κερδοφορίας. Τώρα, εγώ τι να κάνω? Πώς θα το κρίνω αυτό το πράγμα? Το παρατηρώ, δεν μπορώ να το κρίνω. Ναι. Δεν μπορώ να το κρίνω, γιατί αυτή η εταιρεία θα πάψει να υπάρχει. Συμφωνώ. Θα πάψει να υπάρχει αν δεν υπηρετήσει και την κερδοφορία. Αυτό που περιμένω είναι πώς θα γίνει το disruption, γιατί κάποια στιγμή πρέπει να γίνει το disruption. Δηλαδή η ανατροπή μεγάλη που θα μας περάσει σε ένα επόμενο στάδιο επιχειρηματικότητας και επιχειρηματικής φιλοσοφίας που κατά τη γνώμη μου δεν το έχουμε δημιουργήσει ούτε το έχουμε ψηλαφίσει ακόμα. Ναι, και απ' την άλλη βέβαια, γιατί δεν μου αρέσει να γενικεύω, υπάρχουν και οι ηγέτες που έχουν αυτά τα χαρακτηριστικά και μπορούν να υπηρετούν και τους δύο σκοπούς. Απολύτως. Απλά αυτή η κατηγορία θα έλεγα ότι είναι πιο μοναχικοί άνθρωποι, πιο περιχαρακωμένοι, οριοθετούν εύκολα, δίνουν τις μάχες τους εκεί που πρέπει, και είναι και down to earth, είναι άνθρωποι ταπεινοί, οι οποίοι μπορούν να εμπνεύσουν, είναι και πιο ανθρώπινοι, θα περάσουν και από τα γραφεία, θα μιλήσουν με τον κόσμο. Και τώρα μιλάω περισσότερο από τη δική μου εμπειρία, γιατί ναι, εντάξει,
επειδή λέει ο λαός μας ότι εντάξει, πώς έφτασε ώρας τόσο ψηλά. Σίγουρα δεν έγιναν όλα με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και ότι ο άλλος έχει πατήσει επιπτωμάτων. Δεν θέλω να τα τσουβαλιάζω όλα έτσι. Καμία περίπτωση. Δεν μπορεί να πατήσει κάποιος επιπτωμάτων και να φτάσει πολύ ψηλά όντας ανίκανος. Αυτό δεν γίνεται. Ακριβώς. Να καταρρύψουμε και αυτό το μύθο ότι ακριβώς για να ανέβεις ψηλά αναγκαστικά πρέπει να έχεις πάει από την άλλη οδό. Πριν κλείσουμε θα ήθελα να ρωτήσω, επειδή είναι και το βιβλίο σου, τελικά μπορούμε να μάθουμε να είμαστε ευτυχισμένοι? Αυτή είναι μια πάρα πολύ ωραία ερώτηση, γιατί περιέχει τη λέξη να μάθουμε. Και θεωρώ ότι πρόκειται γι' αυτό ακριβώς. Δηλαδή, για να έχει κανείς καλή φυσική κατάσταση, ξέρει πάρα πολύ καλά ότι πρέπει να ασκείται με μια συστηματικότητα. Για να έχει κανείς πολύ καλή ενέργεια, ξέρει πάρα πολύ καλά ότι πρέπει να νοιαστεί τη διατροφή του. Σωστά. Για να νιώθει κανείς χαρούμενος, ξέρει πάρα πολύ καλά ότι πρέπει ορισμένα πράγματα που του δίνουν χαρά να τα επιδιώκει. Για μένα λοιπόν, η ικανότητα να είναι κάποιος ευτυχισμένος είναι κάτι που κανείς το επιδιώκει, το ασκεί, το μαθαίνει και επιδίδεται με συστηματικότητα σε αυτό. Πολλοί κόσμος λέει, είναι λίγο της μόδας η καταθλιψάρα. Θεωρείται χαρακτηριστικό ανθρώπων που είναι ευαίσθητοι, που είναι ψαγμένοι, που είναι φιλόσοφοι της ζωής. Δεν μπορεί, θα έχεις μια καταθλιψάρα. Δεν μπορεί να είσαι ψαγμένος και να είσαι χαρούμενος άνθρωπος. Δεν γίνεται. Μόνο ένας αγαθιάρης θα μπορούσε να είναι ένας ικανοποιημένος άνθρωπος. Θεωρώ λοιπόν ότι η ευτυχία είναι δικαίωμα όλων μας με το οποίο γεννιόμαστε. Η ευτυχία βασίζεται καταρχήν στην ικανότητά μου να διεκδικώ την αυτοεκτίμησή μου κάθε μέρα, στηρίζεται στην ικανότητά μου να εκτιμώ τον εαυτό μου, στηρίζεται στην ικανότητά μου να συνδέομαι κάθε μέρα με τις αξίες μου, άσχετα με το ποιες είναι οι επιτεύξεις μου και τα αποκτήματά μου, στηρίζεται στην ικανότητά μου να νιώθω επαρκής, ακόμα και στα δύσκολα, ακόμα και εκεί που αποτυχάνω, ακόμα εκεί που μαστιγώνομαι από τις συνθήκες της ζωής μου, να μπορώ να νιώθω επαρκής. Ένα τεράστιο κομμάτι της ευτυχίας είναι η ικανότητα που έχει ένας άνθρωπος να παραμένει παιδί, που αγαπά τις εκπλήξεις, που αγαπά τον ενθουσιασμό, που μπορεί και γελά και μπορεί και χαίρεται με τα πολύ απλά και με τα πολύ μικρά πράγματα. Και αυτή είναι μια πολύ σπουδαία φιλοδοξία, θεωρώ, την οποία παραμελούμε κατά βάση. Συμφωνώ. Κλείνοντας, θα ήθελα πριν σε ευχαριστήσω να διαβάσω ένα απόσπασμα από το βιβλίο σου, αν μου επιτρέπεις, πραγματικά δικαιώματα. Όχι, ασφαλώς. Θα σου πω λοιπόν από την πείρα μου. Δεν είσαι η βιογραφία σου, δεν είσαι όλα αυτά που σου έχουν συμβεί, δεν είσαι τα λάθη, οι αποτυχίες, τα στραπάτσα που έχεις ζήσει. Δεν είσαι οι πληγές και τα δύσκολα που έχεις περάσει, που ίσως πιστεύεις ακράδαντα ότι σε έχουν καθαρίσει. Δεν είσαι οι συμφορές που έχουν περάσει από πάνω σου, δεν είσαι τα εμπόδια σου και απ' την άλλη δεν είσαι ούτε τα πτυχία σου, ούτε η καριέρα σου, ούτε οι κατακτήσεις σου και τα βραβεία σου. Όχι, δεν είσαι οι επιτυχίες και τα μπράβο σου που κρέμονται στους τοίχους του σπιτιού σου και οι προαγωγές σου και τα λεφτά σου στην τράπεζα ή το όμορφο σπίτι που έχτισες. Είσαι πολύ μα πολύ παραπάνω ακόμα και από αυτά. Είσαι η έκφραση της δύναμης, της ζωής που μπορεί να μεταμορφώνεται και να μεταμορφώνει. Είσαι η δύναμη της ζωής που μέσα στη χειμωνιά δημιουργεί την υπόσχεση της άνοιξης. Είσαι μια ζωντανή πρόσκληση στο θαύμα. Τι ωραία έκφραση. Όπου θαύμα είναι το ότι παρά τις μπόλικες και ζωφερές προβλέψεις σου, είσαι εδώ και θέλεις να κοιτάς μπροστά και ας μην τα καταφέρνεις πάντα. Για μένα πολλά αποσπάσματα μέσα με εκφράζουν, αλλά θα έλεγα ότι αυτό είναι η μεγαλύτερη δύναμη, η μεγαλύτερη αλήθεια και το κουράγιο που μπορούμε να δώσουμε ένα στον άλλον με το να αποδεχόμαστε αυτό που είμαστε. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ που το διάβασες και εμένα μου αρέσουν αυτά τα λόγια και με εκφράζουν πάρα πολύ. Αγνή, ένα μεγάλο ευχαριστώ θέλω να σου χαρίσω και κορυφαίο δάσκαλο θα ήθελα να σε χρήσω.
Για να μην ξεχνάμε και τις μαντινάδες μας. Τέλειο, Αφροδίτη. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για Πολύ το όμορφο. χρόνο, για τις απόψεις σου. Είμαι σίγουρη ότι ο κόσμος που θα σε ακούσει θα βοηθηθεί, γιατί είσαι αυθεντική, αγνή, όνομα και πράγμα, γενναιόδορη και ταπεινή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Ευχαριστώ. Πολύ όμορφη συζήτηση. Πολύ ωραίες ερωτήσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο. Πραγματικά το εκτιμώ. Χαρά μου είναι. Μια χαρά. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Και σε ό,τι κάνεις. Ευχαριστώ πολύ. Με υγεία. Να είμαστε καλά. Ευχαριστώ.